Μέσα από το γήπεδο θα παραμείνουμε αναγκαστικά εκεί. Βλέπουμε να καίνε διάφορα πανό οι οπαδοί. Δεν ξέρω από ποια διάταξη είμαστε τώρα, από ποια πλευρά είμαστε. Είναι από την πλευρά του Ολυμπιακού. Είναι από την πλευρά του Ολυμπιακού και είναι διάφορα πανό τα οποία βρήκαν μπροστά τους. Έχουν ανέβει βέβαια και στα κυκλειδώματα ορισμένοι, οι θερμόαιμοι. Αντώνη, ο Στέλιος Σωτηρόπουλος έχει καλύτερη γωνία από μένα, οπτική. Είναι η του Παναθηναϊκού αυτή, Αντώνη Λαφογιώργο. Απέναντι, δεξιά όμως κοιτάμε, στη θύρα 13. Μάλιστα. Οι φίλοι των Ερυθρόλευκων, Αντώνη, θα αποχωρήσουν όταν θα αποχωρήσουν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού. Αυτοί όμως κάθονται στις θέσεις τους και έτσι δημιουργείται. Τι βλέπουμε τώρα, οπαδούς του Παναθηναϊκού? Αν μπορώ να διακρίνω, είναι οπαδοί του Παναθηναϊκού. Ναι, γιατί... Είναι οπαδοί του Παναθηναϊκού, οι οποίοι έχουν ανέβει στα κυκλειδώματα. Έχουν τα πράσινα κασκόλα από ό,τι μπορεί και εσύ να διακρίνεις. Ναι, αυτό είναι. Και είναι πανό τα οποία προφανώς ήταν λάφυρα από τους εντός εισαγωγικών αντιπάλους από προηγούμενες συναντήσεις. Βλέπουμε μια στάση αναμονής και από τις δύο πλευρές. Δεν μπορώ να τις ονομάσω βεβαίως εμπόλεμες. Από την πλευρά του Νίκου Οικονομόπουλου, για να δούμε και από εκεί τι γίνεται, Νίκο. Είμαστε ακριβώς κάτω από την θύρα 13. Εγώ μπορώ να διακρίνω έξω από το γήπεδο που βρίσκομαι τους καπνούς που βγαίνουν από τη θύρα 13. Βλέπω βέβαια τις εικόνες που δείχνουμε και απευθείας. Είναι καπνογόνα και κάποιες φωτιές από σημαίες και πανό. Οι φίλαθλοι του Παναθηναϊκού δεν έχουν φύγει. Συνεχίζουν να πανηγυρίζουν και να στοκαυγάζουν και να μένουν μέσα στο γήπεδο, Αντώνη. Δεν ξέρω αν θα πάνε και στην Ομόνια απόψε. Φαντάζομαι ότι η σημερινή νίκη κάτι τέτοιο θα συμβεί. Δεν μπορούμε να ξέρουμε βέβαια σε πόση ώρα θα αποχωρήσουν από το γήπεδο οι οπαδοί του Παναθηναϊκού, καθώς και αυτοί που βρίσκονται απ' έξω συνεχίζουν να πηγαίνουν, έρχονται στον δρόμο στην Αναστασίου Τσόχα και στην Παναθηναϊκού. Δεν έχουν απομακρυνθεί δηλαδή από τον περιβάλλοντα χώρο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Άρα αυτό θα δυσκολεύσει, φαντάζομαι, και το έργο της αστυνομίας, η οποία είναι γύρω-γύρω από το γήπεδο για την αποφυγή τυχόν επεισοδίων. Αντώνη. Η εικόνα λοιπόν είναι επικεντρωμένη στους οπαδούς του Παναθηναϊκού που